κόκκινα φεγγάρια, γκαράζια της show. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια? Κοίτατε. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Εδώ είμαστε λοιπόν με το Σταύρο το Σταυρουλάκη, το δεύτερο επεισόδιο, στο οποίο τι θα κάνουμε, θα δούμε τα τελευταία χρόνια που ο Σταύρος έχει κατάστημα, από εκεί από τα τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90, μέχρι σήμερα, τις τάσεις. Γιατί ο Σταύρος πρόλαβε την επανάσταση των Ιταλών, πρόλαβε τα Ιαπωνέζικα που τα φέρανε με κοντέινερ από την Ιαπωνία και σήμερα ζει όπως όλοι μας την επανάσταση και την επίθεση των Κινέζων. Οπότε, Σταύρο, με καλωσορίζεις για άλλη μια φορά, γιατί καλώς σε βρήκα, Γιάννη. εγώ είμαι εδώ πέρα. Και φυσικά εσείς μην χάσετε το βιντεάκι που μας μιλάει ο Σταύρος για το παγκόσμιο πρωτάθλημα, για το ελληνικό πρωτάθλημα και για φυσικά τις τεράστιες εμπειρίες που έχει σαν οδηγός αγωνιστικής μοτοσυκλέτας. Αλλά τώρα εδώ είναι να μας πει την ιστορία. Το εμπόριο, τι έγινε. Οι εποχές που ήρθα. Βεβαίως, είπα, καλώς ήρθες, Γιάννη. Οι εποχές αλλάζουν τόσο γρήγορα που αναπολώ ορισμένες φορές τα πρώτα χρόνια επαγγελματικά, δηλαδή σαν κατάστημα εμπορίας μοτοσυκλετών, με τα σημερινά δεδομένα οι εποχές αλλάζουν συνεχώς, είναι μεταβαλλόμενες. Μπορώ να πω ότι οι παλιές εποχές θεωρώ, για μένα τουλάχιστον, ήταν καλύτερες, γιατί ήταν άλλος ο κόσμος, άλλα τα δεδομένα, ήταν η επανάσταση στην αρχή, δηλαδή από εκεί που πουλιόταν, ας πούμε, στην πόλη μας εδώ 15 μοτοσυκλέτες το χρόνο, ξαφνικά άρχισαν να πουλούνται 100, 200, 300. Έζησε αυτή την εποχή δηλαδή, που καινούργιοι άνθρωποι που δεν είχαν προηγούμενη εμπειρία ερχότανε και αγοράζανε μοτοσυκλέτα. Θυμάμαι τις διαδικασίες, τα φροντιστήρια εντός εισαγωγικών στον κάθε υποψήφιο πελάτη, ο οποίος ερχόταν και ήθελε μια μοτοσυκλέτα αλλά δεν ήξερε γιατί τι θέλει. Δεν υπήρχε η εποχή του ίντερνετ, η πληροφόρηση που τώρα έρχεται και σου λέει θέλω το τάδε σκουτεράκι, το τάδε παπάκι, το τάδε έτσι, γιατί... Λίγα τα σκουτεράκια τότε. Μικρά. Τότε είχαν κακή φήμη, ήταν η εποχή της μοτοσυκλέτας. Τώρα δυστυχώς έχουν αλλάξει οι εποχές, ο πολύς κόσμος προτιμάει τα κομιούτερ αυτά, να πηγαίνει στη δουλειά του. Γιατί έχουν μεγαλώσει τα σκούτερ και μπορούν να κάνουν παραπάνω πράγματα που έχουν μεγαλώσει και αντίο. Και έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ, βέβαια, δεν έχουν καμία σχέση τα σημερινά με τα τότε εκείνης της εποχής. Κάτι ταϊφούν, ας πούμε, τα οποία καπνίζανε και τέλος πάντων να μην τα περιγράφουμε, τα ξέρει ο κόσμος. Απλά εγώ έχω μείνει στην εποχή της μοτοσυκλέτας που ήταν πραγματικά, δηλαδή στα 10 δίκυκλα που πουλιόταν τα 9 ήταν μοτοσυκλέτες, τώρα έχει αντιστραφεί και είναι το ανάποδο. Θυμάμαι την εποχή το 1991 που πήγα το πρώτο μου ταξίδι στην Ιαπωνία για να φορτώσουμε με μοτοσυκλέτες σε αποδημοπρασίες που τα παίρναμε εκεί πέρα. Και θυμάμαι που και στην Ιαπωνία υπήρχε μια πολύ μεγάλη κουλτούρα όσον αφορά τα δίκυκλα. Ήταν πάρα πολύ παθιασμένοι οι Ιαπωνέζοι, οι οποίοι αγοράζανε μια μοτοσυκλέτα και μετά από λίγους μήνες ή ένα χρόνο έβγαινε το καινούριο μοντέλο, κατευθείαν το πουλούσανε και παίρνανε το επόμενο, γιατί για αυτούς ήταν πιο εύκολο. Ήταν αλλιώς τα οικονομικά δεδομένα αυτών και αλλιώς τα δικά μας σε σχέση πάντα με την αξία μιας μοτοσυκλέτας εκεί και εδώ. Εκεί ήταν πιο φτηνές γιατί οι φόροι ήταν πολύ χαμηλοί. Εδώ είχαμε τελωνία, δασμούς, ειδικούς φόρους, ΦΠΑ κλπ. Εκεί είχαν ένα φόρο 3% και αυτό ήταν η αξία της μοτοσυκλέτας. Ναι, δεν είχαν φόρους. Στα τέλη της δεκαετίας του 90 έγινε 5% φόρος εκεί και πια έγινε επανάσταση στην Ιαπωνία. Εγώ θέλω να παραμείνουμε εκεί πέρα. Ναι, μα δεν το έχουμε κλείσει αυτό. Θυμάμαι λοιπόν τις εποχές αυτές που είχα περάσει πάρα πολύ ωραία στην Ιαπωνία. Είχα γνωρίσει πολύ κόσμο, γιατί είχα πάει πάρα πολλές φορές, αμέτρητες, δεκάδες φορές και δεκάδες φορτία βέβαια, κοντέινερ, 40 πόδια κοντέινερ, παίρνανε σχεδόν 60 μοτοσυκλέτες με μια τέχνη που ξέρανε οι Ιαπωνέζοι και συσκευάζανε χωρίς να παθαίνει καμία ζημιά. Δηλαδή δεν γρατζουνιότανε. Δηλαδή αυτά που λέγανε ότι κλείναν τις πόρτες με το ζόρι και αυτά δεν ισχύουνε. Ναι, με το ζόρι, αλλά στο όριο.
ζόρι, αλλά χωρίς να κάνει ζημιά σε μοτοσυκλέτα. Βγαίναν όλες άψογες. Άψογες, αλλά ήταν ειδικά συνεργεία, δεν τις φοροδόνα εγώ ή κάποιος άλλος. Ήταν ειδικό συνεργείο που ήταν για αυτή τη δουλειά. Και ενώ τις βάζανε μία δίπλα στην άλλη, λύνανε τα τιμόνια, λύνανε βάζανε όπου βλέπαν αυτοί, τη μία τη βάζανε έτσι, την άλλη τη βάζανε έτσι, την άλλη αλλιώς, την άλλη τη προσέχανε και το κάνανε με ταχύτητα, αλλά και με μεγάλη προσοχή. Αλλά το κυρίαρχο είναι ότι βρίσκαμε εκεί πέρα μοτοσυκλέτες σαν καινούριες, που λέει ο λόγος, δηλαδή πάρα πολύ καλή κατάσταση, με πολύ λίγα χιλιόμετρα, που δεν είχαν καμία σχέση με την έννοια μεταχειρισμένο όπως την ξέραμε εδώ πέρα εμείς, ότι περίμενες μια μοτοσυκλέτα να λιώσει και να την οδηγικά δηλαδή και μετά να λέμε τι πουλάω μεταχειρισμένη και έχει γρατζουγιές, έχει σκουριές, έχει φθορές, έχει το... λέγανε εντάξει μεταχειρισμένη είναι, έχει φθορές, εκεί φέραμε μοτοσυκλέτες οι οποίες ήταν πραγματικά σε άψογη κατάσταση, αδούλευτες δηλαδή και με λίγα χιλιόμετρα ή και αν είχαν και κάποια χιλιόμετρα ήταν και καλοσυντηρημένες και πάρα πολύ καλή κατάσταση. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μια φορά το 1993 που είχα φέρει ένα φορτίο και το είχα βάλει στο κατάστημα της μοτοσυκλέτες και έρχεται ένας κύριος και μου λέει μεταχειρισμένες δεν έχετε? Λέω έχουμε. Μου λέει πού, σε άλλο χώρο είναι? Λέω όχι, σε αυτό το χώρο. Και πού είναι? Μου λέει δεν βλέπω καμία, όλες καινούριες είναι. Λέω όχι, είναι όλες μεταχειρισμένες, του λέω. Δεν υπάρχει καμία καινούρια. Και έπαθε σόκο ο άνθρωπος. Μου λέει μα είναι μεταχειρισμένες αυτές? Και του εξήγησα μετά και τα λοιπά. Τέλος πάντων, δηλαδή θέλω να πω ότι έφερες μοτοσυκλέτες και χαιρόσουν να τις πουλάς, γιατί ήξερες ότι ο πελάτης θα μείνει ευχαριστημένος. Τότε θυμάμαι, Σταύρο, πριν φύγεις, ήταν ξέρω εγώ να φύγεις ταξίδι σε 10 μέρες, σε 15 μέρες, ένα μήνα, ναι, και έπαιρνες παραγγελιές. Και παραγγελιές. Ένα ου. Έπαιρνα και παραγγελίες, αλλά οι μοτοσυκλέτες πριν φτάσουν στην Ελλάδα ήταν σχεδόν όλες πουλημένες, γιατί κάθε μοτοσυκλέτα που αγόραζα τη φωτογράφιζα και ερχόμουν εδώ και την πουλούσα από τη φωτογραφία. Δηλαδή βλέπα τις φωτογραφίες, γιατί συνήθως όταν ερχόταν εδώ και ερχόταν εκ των υστέρων να διαλέξουν, συνήθως ήταν πουλημένες. Γι' αυτό οι υποψήφιοι πελάτες ερχόταν με τη φωτογραφία και μου λέγανε αυτή. Να πάρουμε τώρα ένα μηχανάκι, ας πούμε, να πάρουμε ένα τυπικό μηχανάκι της εποχής, να μην πάρουμε ένα Gularm, να πάρουμε ένα NSR 250-87-88. Ναι. Πόσο αγόραζες μια τέτοια μοτοσυκλέτα σε άριστη κατάσταση? Δηλαδή αναλογικά, γιατί φαντάζομαι ότι τις πέρατε με το κοντέινερ, δεν πληρώνατε μία-μία. Τότε μιλάμε επί δραχμών. Εκεί την αγόραζα, ας πούμε, αν θυμάμαι καλά τώρα, κατά μέσο όρο, γιατί έχει να κάνει και την ηλικία και τα χιλιόμετρα φυσικά, 300-350.000 δραχμές τότε. Και μετά που ήταν γύρω στα 900 αυτό το μηχανάκι και παραπάνω. Σου κόστιζε τα μεταφορικά να έρθει εδώ και οι δασμοί και οι φόροι και το ΦΠΑ, και έβγαινε περίπου 600.000 και πουλιόταν 750-800.000. Οπότε και τα πιο παλιά μηχανάκια, τα NS, τα 2,5 δηλαδή και τα RG Gamma, θα φαντάζομαι ήταν εξευτεριστικές στις τιμές αγοράς και είχαν παραπάνω περιθώρια κέρδους. Λέω τώρα. Ναι, κατά μία έννοια ναι. Με τα παπάκια τι γινόταν με τα κοντέινερ, με τα παπάκια? Γιατί ο κόσμος πιστεύει ότι τα παπάκια που κυκλοφορούν στα Χανιά σήμερα, στην Ελλάδα σήμερα, είναι αυτά που αγοράστηκαν καινούρια. Ενώ δεν είναι τα της Ιαπωνίας. Εγώ επειδή αυτό τον τύπο του δικύκλου δεν τον συμπαθούσα ιδιαίτερα, μ' αρέσανε οι μοτοσυκλέτες και αγόραζα. Έχω φέρει ελάχιστα παπάκια. Μόνο μία φορά που είχα βρει κάποια 90, αλλά καινούρια με τη ζελατίνα, όχι μεταχειρισμένα, από ένα κατάστημα που είχε κλείσει και τα είχε κάνει μια προσφορά, μια έκπτωση και τα πήρα καινούρια. Είχα φέρει 20 τέτοια Cab 90. Cab 90 καινούρια. Ναι, κάτι μπλε. Πήγαν δηλαδή και τέτοια πράγματα. Ναι, και καινούρια. Είχα φέρει και κάποιες καινούριες μοτοσυκλέτες και επίσης αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση, ότι την εποχή εκείνη κυκλοφορούσαν, είχε η BMW την K100, την K75 και την K100 που εδώ ήταν πανάκριβες. Και παρότι ήταν η γερμανική μοτοσυκλέτα που εισαγόταν στην Ιαπωνία, σαν μεταχειρισμένες ήταν πάνθινες εκεί. Και έφερνα πολλές BMW. Δηλαδή, άμα έβρισκα BMW, την έβρισκα πολύ φτηνή και την έπαιρνα. Οι Ιάπωνες είχαν και μποξεράκια? Όχι, τα ενσύρα αυτά, τα K75, K100. Ναι, αυτά. Οπότε θα μπορούσαμε να είχαμε βρει και μια K1 τότε να τη βάλουμε εδώ στο Λίδι, ας πούμε. Λοιπόν. Αυτό ήταν η εποχή της Ιαπωνίας. Της Ιαπωνίας, η οποία
πήγε να κλείσει το 1997 λόγω ευρωπαϊκών προδιαγραφών με την ένταξη, την επικείμενη ένταξη της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που καθόριζε και κάποιες προδιαγραφές όσον αφορά τους ρήπους, πώς θα είναι η δέσμη του φωτός, πώς ανάβει το φλάς και όλα αυτά. Και με τη συμβολή και την πίεση των αντιπροσωπιών εδώ, που όχι μόνο στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες, στη Γερμανία έρχονταν μεγάλα φορτία, στην Αγγλία πήγαινε μεγάλα φορτία, πολλές δηλαδή μοτοσυκλέτες, και οι αντιπροσωπείες όλες μαζί είχαν πιέσει τις κυβερνήσεις να κοπεί αυτό, γιατί δεν πουλάγανε καινούργιες μοτοσυκλέτες. Δεν είχαν μεγάλη, δηλαδή τους έκανε μεγάλη ζημιά αυτή η εισαγωγή του μη τετραγωνισμένου, γιατί τον κόσμο το σύμφερε. Εκεί που θα δίνει, ας πούμε, 2 εκατομμύρια να πάρει μια καινούρια, να δώσει 1 100, 1 200 να πάρει μια ελαφρώς μεταχειρισμένη, σαφώς και ήταν ελάχιστοι αυτοί που πηγαίνανε στα καινούρια. Και έτσι το 1997 ήταν ένα... εκατομμύριο είναι 3.500 ευρώ περίπου. Ναι. Το 1997 υποτίθεται ότι έλυγε η προθεσμία, τελικά δώσανε προθεσμία ξανά μέχρι το 1998 και η τελευταία και καταληκτική προθεσμία δώσανε το 1999. Το τελευταίο φορτίο που έφερα από την Αγκόγια από την Ιαπωνία το πρόλαβα στο τσάκ στο τελωνείο να εκτελονίσω. Σταύρο, Ιταλική μοτοσυκλέτα. Έφερες και τους Καστελιώνη εδώ πέρα με όλη τους την γάμα, με τα ντουκάτι τους, με τα χουξβάρνα τους, με τα κατζίβα τους, με όλα. Και πιο πριν είχες και την Απρίλια. Πιο πριν, η πρώτη εταιρεία. Η άνοιξη της Ιταλικής μοτοσυκλέτας. Ναι, εγώ προσωπικά σαν άτομο δηλαδή είχα μια ιδιαίτερη συμπάθεια στα ευρωπαϊκά και στα ιταλικά ιδιαίτερα, ειδικά στα ιταλικά. Και είχα δει με καλό μάτι, ας πούμε, ότι πάει να γίνει μια αναγέννηση και φρόντισα, ας πούμε, τότε να εκπροσωπώ εδώ πέρα όποια μάρκα ήταν δυνατό να μπορέσω να εκπροσωπήσω. Οι Καστιλιώνοι τα είχαν όλα. Ναι. Μια κατζίβα και για αρκετά χρόνια μέχρι την κάμψη της κατζίβας είχα την τιμή να τα εκπροσωπώ εδώ πέρα στις αρχές της δεκαετίας του 2000, όχι του 90, στη δεκαετία του 90. Είχε ξεκινήσει προς τα τέλη της δεκαετίας, δηλαδή η Απρίλια. Το Κατζίβα Group ήταν έτοιμο τότε, προετοιμαζόταν για να βγάλει στην παραγωγή σύγχρονα μοντέλα κλπ. Βέβαια, είχαμε επικραθεί τότε, είχα επικραθεί πάρα πολύ και εγώ πάρα πολλές φορές με διάφορες παιδικές ασθένειες στο Κατζίβα Group. Δηλαδή, υπήρχαν αρκετά θέματα, ας πούμε, όχι σοβαρά θέματα, αλλά πολλά μικρά θέματα με την ποιότητα, με την... Θα έλεγα με την ποιότητα όσο με τη λειτουργία. Με την ποιότητα ορισμένων εξαρτημάτων. Δηλαδή, ήταν δηλαδή όχι από θέμα ποιότητα βαφών ή τέτοια. Ναι. Ήταν θέματα, βγάζανε κάποια χαζά θέματα. Και το αριστερό βλέπαμε ότι είχαν χρησιμοποιήσει κάποια ανταλλακτικά, δηλαδή κάποια ρουλεμάν που δεν ήταν τα κατάλληλα, κάποιες φύσες που δεν ήταν αυτές που έπρεπε να είναι, κάποιες μίζες, δηλαδή αντιγράψανε τη μίζα του DR, ας πούμε, να τη βάλουν στον Κατζίβα, το κάνει του 500 και κάνανε μια κακή αντιγραφή. Και το γρανάζι, το κόμπλερ, ας πούμε, μέχρι στις 200-300 μιζαρισιές, άρχιζε να παραδίνει, γιατί ήταν θέμα του γραναζιού, δηλαδή από βιασύνη να βγουν στην αγορά δεν φροντίσανε ορισμένα πραγματάκια τα οποία ταλαιπώρησε τον κόσμο και ξαφνικά άρχισε να αποκτά κακή φήμη η εταιρεία ως προς την αξιοπιστία δηλαδή. Μετά βέβαια τώρα είναι πιο σοβαρά, φτιάξανε καινούργιο εργοστάσιο, ασχοληθήκανε με την MV, φτιάξανε πραγματικά αξιόλογες και ποιοτικές μοτοσυκλέτες. Μια και τότε ασχοληθήκαν την MV, να πούμε ότι αυτή η εταιρεία που ονομάζουμε σήμερα Κατζίβα είναι αυτή που ξέρετε εσείς ως MV Agusta. Απλά οι Καστιλιώνοι, οι ιδιοκτήτες και οι ιδρυτές της Κατζίβα, επέλεξαν να κρατήσουν στην παραγωγή τα MV Agusta και να βάλουν το brand Κατζίβα στο ψυγείο. Συνέχισε, Σταύρο, συγγνώμη. Θυμάμαι την εποχή εκείνη, μια χρονιά, ήμουνα πρώτος σε πωλήσεις στην Ελλάδα στο group αυτό. Όχι πάρα πολλά κομμάτια, αλλά ήμουν ο πρώτος σε σχέση με τα υπόλοιπους dealers, ας το πούμε, στην Ελλάδα. Και σε μια έκθεση στο Μιλάνο με κάλεσε ο Έλληνας αντιπρόσωπος, μου λέει, θέλω να σε γνωρίσω εδώ πέρα με κάτι τύπος, μου λέει, σε ένα γραφείο μέσα,
και μπαίνω μέσα στο γραφείο και παθαίνω σοκ. Ήταν ο Κλαούντιο Καστιλιόνι, Και ο Τζιοβάνι. ο Μάσιμο Ταμπουρίνι και ο Τζιάκομο Αγκοστίνι, οι τρεις τους, και με καθίζει μέρα με αυτούς τους τρεις εκεί. Εγώ πήγα να συστηθώ, λέει ο φίλος μου, λέει, από την Ελλάδα, ο καλύτερός μου dealer κτλ. Ανθρώποι απλοί, τελείως κανένα ίχνος, ας πούμε, σνόμπ ή οτιδήποτε. Χαιρετιχτήκαμε, χαμογελάσαμε, ήπιαμε, λέει, ανοίξανε και μια μπύρα και την ήπιαμε. Έτσι, Σπαστή, στο ναι, Χρυσό σπαστή, ναι, έτσι. Αυτό Τυπική χωριά. είπαμε, μας ρωτήσανε που αυτό η Κρήτη, την ξέρανε την Κρήτη, είπαμε μερικές κουβέντες, έτσι. Εγώ στην αρχή είπα θα σοκ, λέω τι να πω με αυτούς τους Δεν ανθρώπους εγώ. γονάτισες να χαιρετήσεις το ταμπουρίνι, να του πεις άρχοντα. Εγώ πήρα να δεις τους δύο Καστιλιόνι, αλλά τελικά είχες Καστιλιόνι. Του είπα ότι εξαιτίας του σχεδιασμού που έκανε τότε και έπαθα σοκ το μηχανάκι αυτό που έφτιαξε και το πήρα και μπήκε στον παγκόσμιο κλπ. Γελούσε αυτός. Απλός άνθρωπος με τα σκαρπινάκια του στο αυτό τους. Ξέρεις ότι η αιτία που έχουν δύο μάτια τα Ντουκάτι για να μας βασανίζουνε, αυτός είναι. Γιατί έβαλε στον αερμάκι τον κύλινδρο πάνω, έβαλε ένα Ντουκάτι. Αυτός φταίει για τα δύο μάτια. Λοιπόν, άνοιξε στα ιταλικά μηχανάκια και συνεχίζουμε. Λοιπόν, και εντάξει, είδαμε την άνοιξη των Ιταλικών, ταμπουρίνι, είδαμε τα κοντέινερ από την Ιαπωνία. Πώς βλέπεις τώρα την επίθεση της Κίνας? Εσύ έχεις τη δημοκρατική Κίνα εδώ και χρόνια στο μαγαζί και πουλάς, αλλά τώρα έχουμε και τη λαϊκή Κίνα και επιτίθεται. Πώς τα βλέπεις αυτά τα πράγματα? Αυτή τη στιγμή συντελείται μια επέλαση η οποία κατά την άποψή μου είναι μία αναστρέψιμη. Δηλαδή είναι απολύτως βέβαιο ότι στο πολύ σύντομο μέλλον θα κυριαρχήσουν οι κατασκευαστές αυτοί. Έχουν εκμεταλλευτεί λίγο την επέλαση των Ιαπώνων έναντι των Άγγλων. Ναι. Θα πάθουν το ίδιο πατατράκ που πάθαν οι Άγγλοι Ιάπωνες τώρα. Ακριβώς. Ναι, αυτό που με μαθηματική ακρίβεια δηλαδή. Είναι μια κατάσταση μη αναστρέψιμη και θα πρέπει να σιγά σιγά να συνηθίσουμε τα επόμενα χρόνια μοτοσικλέτες σοβαρές έως και superbike ας πούμε και touring βέβαια από κινέζικα brand, μάρκες, θα πρέπει να μάθουμε καινούργιες μάρκες, γιατί όπως είναι τώρα η διεθνής κατάσταση, δηλαδή το σύστημα που υπάρχει στην Ιαπωνία με τις minimum αμοιβές, με το κόστος ασφάλισης και τα κόστη δηλαδή παραγωγής γενικότερα, έχουν το πλεονέκτημα οι Κινέζοι και δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή δεν πρόκειται δηλαδή να δούμε κάτι άλλο παρά μόνο την κυριαρχία των Κινέζων. Φυσικά και θέλουμε και θα υπάρχει και η ευρωπαϊκή και η ιαπωνική κτλ. Αλλά σε απόλυτους αριθμούς νομίζω ότι θα κυριαρχήσουν. Μόνο οι Ινδοί θα σταθούν δίπλα στους Κινέζους, πιστεύω. Ναι, οι Ινδοί είναι, εντάξει, έχουν την Bajaj εκεί που έχει πάρει και την KTM. Χείρο βγάζει πολλά μεταλλάκια. Λοιπόν, και πώς τα βλέπεις ποιοτικά τα Ινδικά? Όχι τα Ινδικά, συγγνώμη, τα Κινέζικα. Βελτιώνονται στον χρόνο? Αυτό που ξέρω είναι ότι υπάρχουν εκατοντάδες, μπορεί και χιλιάδες εργοστάσια, γιατί είναι πολλά που δεν τα ξέρουμε, και υπάρχουν πολλές ποιότητες. Όμως αυτή τη στιγμή έχουν βγει στο προσκήνιο 5-6 εταιρείες που έχουν δείξει ότι δεν έχουν να συλλέψουν, έχουν στοχεύσει την ευρωπαϊκή αγορά και την αμερικάνικη και την παγκόσμια αγορά και έχουν προσλάβει ξένους, όχι Κινέζους, από σχεδιαστές, μηχανικούς, μάνατζερ, έχουν επενδύσει αρκετά και βλέπεις προϊόντα τα οποία δεν υστερούν, ας πούμε, ελάχιστα μπορεί να υστερούν από ένα αυθεντικό Ιαπωνέζικο. Λοιπόν, Σταύρο, σε ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Φίλες και φίλοι, Σταυρουλάκης Σταύρος, μεγάλος αναβάτης, άνθρωπος της μοτοσικλέτας. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ήταν μαζί μας η Γεωργία, αυτή που ήταν πίσω από την κάμερα, ο Ιωάννης, ο Σταύρος ο Σταυρουλάκης και η Γεωργία πίσω από την κάμερα για άλλο ένα Garage Episode. Σας ευχαριστώ, να είσαστε πάντα καλά.